Στην αρχαιότητα υπήρξε πεδίο έντονου ελληνικού αποικισμού και αργότερα στη Βυζαντινή περίοδο ως ανεξάρτητο κράτος. Επί 3.000 χρόνια οι Έλληνες του Πόντου διατήρησαν αναλύωτη την ορθόδοξη χριστιανική πίστη, την ελληνική γλώσσα, άτμασαν στο εμπόριο και στα γράμματα, ακόμα και κάτω από δύσκολες συνθήκες, ίδρυσαν σχολεία και δίδαξαν γράμματα στα παιδιά τους. Οι Έλληνες του Πόντου ήταν δάσκαλοι, καθηγητές, τραπεζίτες, γιατροί και γενικά επιστήμονες. Έχτισαν μονές, την Ιερά Μονή της Παναγίας Σουμελά. Στα παράλια της Μαύρης Θάλασσας, οι προγονείς μας έζησαν ειρηνικά, χωρίς ποτέ να κάνουν ούτε ένα κατακτητικό πόλεμο, ώσπου η ιστορία έχασε την τροπή της και τότε μπήκαν στα καράβια και πήραν τον δρόμο της προσφυγιάς. Πήραν μαζί το πνεύμα του Πόντου, τον πολιτισμό, την παράδοσή του. Κάθε Κυριακή έβαζαν τις φορεσιές της πατρίδας και πιάνονταν στο χορό. Η λύρα άναβε φωτιές και τα τραγούδια έδιναν και έπαιρναν. Τραγούδια για τον ξεριζωμό, για την αγάπη, το θάνατο, τη ζωή. Δημιούργησαν κυκλικούς χορούς, ύψιστο δείγμα δημοκρατίας, δικαιοσύνης και ίσης συμμετοχής. Χορεύουν με σώμα στιτό, πόδια ελαφρά ανοιχτά και τα χέρια, πιάνοντάς τα από τους καρπούς, άλλοτε είναι υψωμένα και άλλοτε μελιγισμένους στους αγκώνες. Το σώμα ακολουθεί τα μικρά βήματα των ποδιών. Πιο γνωστή ποντιακή χορή είναι ο πολεμικός χορός Σέρα, ο χορός Πιτσικά ή χορός των μαχαιριών, αρματζούκ, κότσαρι, μαντίλια και άλλοι πολλοί. Η ιστορία των Ελλήνων του Πόντου έχει ωστόσο και το δικό της τραγικό κομμάτι. Πολλοί έγραψαν για τον Πόντο και την αλυσμόνητη ομορφιά του. Πολλοί μιλούν με δάκρυα στα μάτια και αβάστακτο πόνο στην καρδιά. Με περισσότερους από τους 353.000 νεκρούς, η γενοκτονία των Ποντίων αποτελεί τη δεύτερη μεγάλη γενοκτονία του αιώνα μας. Στις 19 Μαΐου μνημονεύεται από τους Έλληνες όλου του κόσμου. Πόσοι γνωρίζουμε όμως για αυτό το κομμάτι της ελληνικής ιστορίας που επιμένει να μένει εκτός των σχολικών βιβλίων? Τι απέγινε ο ποντιακός ελληνισμός? Καιρός να τιμήσουμε το κομμάτι αυτό της ελληνικής ιστορίας με το δικό μας ξεχωριστό τρόπο. Σήμερα τα παιδιά του Μεγάλου Χορευτικού έχουν ετοιμάσει κάποιους από τους πιο αντιπροσωπευτικούς χορούς του Πόντου. Θα μας χορέψουν τα 40 μήλα, την τριγώνα, τάμψαρα, μιλίτσα, τον κότσαρι, τον πιτσάκοη, τον χορό των μαχαιριών. Επίσης, δεν έχουμε λόγια να ευχαριστήσουμε την Ένωση Ποντίων Πειραιά, τον πρόεδρό της και όλο το διοικητικό συμβούλιο της, που μας έδωσαν τις φορεσιές καθώς και για τις πολύτιμες συμβουλές τους. Μέσα από την καρδιά μας ένα μεγάλο ευχαριστώ. Πραγματικά νιώθουμε περήφανοι για τα παιδιά, μικρά και μεγάλα, βλέποντάς τα να χορεύουν. Ας χειροκροτήσουμε λοιπόν. Λοιπόν, θα παρακαλούσα πάρα πολύ. Έχω κουραστεί να κάνω συνέχεια παρατηρήσεις. Μαζεύτε λίγο τα παιδιά, να απολαύσουν οι μεγάλοι λίγο το θέαμα. Είναι πολύ δύσκολο αυτό που σας ζητάω, αλλά θεωρώ ότι είναι εφικτό.